Θα παίξω, λέει, το χοντρό σε μια ταινία και για τις ανάγκες του ρόλου πρέπει να χάσω μερικά κιλά. Τσακ Νόρις προπονεί ομάδα αίματος. Έχετε βιβλία για την υψοφοβία? Ναι, στο πάνω ράφι. Καλά μαλάκας είσαι. Ένας καινούργιος οδηγός λεωφορείου για να βρει δουλειά. Γεια σας, λέει, συγγνώμη που παρήξα. Προσλαμβάνεστε. Γιατρέ μου, τι έχω? Διαβήτη. Και τι να κάνω τώρα? Ξέρω εγώ, κάνω ένα κύκλο. 3 φρέντους εσπρέσους μέτριους. Δεν μιλάω λατινικά. Νόρις λέει προσγείωσε το μουνί που σας πέταγε. Έχετε βιβλία για την ανικανότητα? Όχι. Θα σου γαμούσα τώρα, αλλά έχει κάτι που δεν σηκώνεται. Έχω δυσκολιότητα. Χέστηκα. Άρε τυχερέ. Γε μου, τι έχεις στον Α? Το σόι σου, μπαμπά. Το δικό σου που το μεσγέ. Οικογένεια στο Τσέρνομπιλ, λέει η κόρη στη μάνα. Καλά ρε μαμά, έχω 3 βυζιά. Και της απαντάει η μάνα. Στα αρχίδια μου.